Σήμερα θα παίξουμε στάμπλες με το... Με τον φίλο του. Με τον φίλο μου. Στάμπλες. Απλά έχουμε ένα challenge. Παίζουμε στάμπλες, αλλά δεν πρέπει να κουμπίσουμε skins. Μπλε. Φυσικά αυτό είναι μπλε skin. Πρέπει να αλλάξω skin. Όντως κι εγώ πρέπει να αλλάξω αυτό. Νομίζω αυτός έχει μπλε. Έχει. Αυτό σιγά το μπλε. Βάλε αυτό. Όχι. Λοιπόν, όπα, έχουμε και στάμπλ πας. Εγώ θα βάλω αυτήν εδώ την μπανάνα, το Brazilian Duckbill. Ας κάνουμε δύο spins. Πρώτος ρίχνει ο Sharkbait. Spins. Σκατά. Το έχει. Αν πετύχω 50 ένα mythic. Παιδιά, ρίχνω κι εγώ ένα. Ένα έριξα πήρα. Ο φίλος μου. Θέλω παιδιά. Ευχαριστώ για τους 20 subscribers. Πάμε τους 30 subscribers. Και σε άλλη μία μέρα θα κάνουμε το βίντεο με το Stumble Pass. Stumble Pass. Ο Σπύρος το έχει κάνει, απλά σε έπρεπε μη μου έχει αγορά τις βουνιές. Πρέπει να βγάλουμε τώρα βγάλουμε, πώς το λένε, πρέπει να βγάλουμε τα emotes που είναι μπλε. Και Σπύρο, το invisibility είναι μπλε. Η κλωτσιά είναι μπλε. Παιδιά, αυτό το είπε ο μπαμπάς μου από μέσα. Μην αγχώνεσαι. Για να δούμε το emote. Όχι, δεν μπορώ να έχω. Πρέπει να έχω την μπανάνα αντί για την κλωτσιά. Γιατί είναι μπλε η κλωτσιά. Α, μπορώ να βάλω αυτό. Το έχεις πάρει! Ναι. Και πρέπει να αλλάξω. Πρέπει να αλλάξει το volleyball. Πρέπει να αλλάξει το volleyball. Το volleyball. Αυτό εδώ. Αυτό δεν το έχω βάλει καν. Δεν το φοράω. Πρέπει να βγάλω εγώ το volleyball. Παιδιά, επειδή θα βάλω αυτό εδώ. Και εγώ πρέπει να βγάλω και την αγκαλιά. Έχω 2 missions. Όχι, βγήκε. Αυτό τι είναι αυτό το πράγμα. Να βάλω την μπανάνα για την ηλεκτρική αγκαλιά. Η ηλεκτρική αγκαλιά είναι μπλε. Την έχω βγάλει. Ωραία. Έχω την αγκαλιά την κανονική, το Mr. Beast Case που το πετάς, την μπανάνα. Το Mr. Beast Case έχει Σπύρο λίγο μπλε. Πού είναι? Το case είναι μπλε. Ναι, δεν έχει είναι πάρα πολύ λίγο. Το λίγο δεν πειράζει, είναι μπλε, γι' αυτό άλλαξε το. Ας κάνουμε ένα costume. Μα δεν έχω άλλη μου. Α, έχω μια ιδέα, θα βάλω animation. Κι εγώ έβαλα animation. Yes. Θα βάλω αυτό. Που πετάω νομίσματα. Ποιος σας αρέσει περισσότερο, παιδιά, ο Infernal Dragon ή το Obsidian Darkbill που το έχει ο Σπύρος? Εκεί θα σας το δείξω και μετά ο Sharkbat για να δείτε ποιο είναι, γιατί μπορεί να μην παίζετε εσείς Stable αλλά μπορεί να βλέπετε. Ναι, και να παίζω. Οπότε γράψτε μας στο σχόλιο. Ναι. Και παιδιά, ακολουθήστε με και στο TikTok. Απλά δεν έχω
εικόνα, θα το φτιάξω αυτό. Έχω βάλει endless blogdas. Επειδή ο Σπύρος είναι καλός, αλλά και εγώ είμαι καλός. Να, σας αρέσει αυτό το Obsidian Darkbill? Εγώ. Νάτος, αυτός εδώ. Εγώ είμαι αυτός. Παιδιά, Παραλίγο να πεθάνει. παιδιά πήγα να γίνει. Και δεν πρέπει να κουμπίσουμε μπλε skin από τους άλλους. Γι' αυτό ο τέτοιος Ο πιλότος. Ναι, είναι λίγο μπλε. Είναι επικίνδυνος. Είναι πολύ επικίνδυνος, παραλίγο να ακουμπήσει. Και άμα ακουμπήσουμε μπλε, αναγκαστικά πρέπει ναι, μπορώ να σε ακουμπήσω. Αλλά άμα φοράγα Τον μπλε. πιλότο δεν μπορούμε να κουμπίσουμε μόνο. Ναι. Αλλά δεν μπορούμε να του ρίξουμε πουνιά, πρέπει να του ρίξουμε μπανάνα. Δεν με ακολουθάει. Και εμένα. Είναι πίσω μου. Ναι, είναι πίσω μου. Θα του ρίξω μπανάνα. Μπανάνα. Πες μου τι έχασε. Έχασε. Σκατά. Κατά. Και δύο. Εντάξει. Παιδιά, βάλα normal game και πρώτο. Don't fall, πολύ περίεργο. Και για να κατεβάσετε το στα application είναι free. Samsung, iPhone, παντού. PC, laptop, PlayStation. Θα βγει στο PlayStation. Xbox. Παντού μπορείτε να κατεβάσετε το στα application free. Γενικά σε όλα τα κινητά, σε όλα τα tablet, παντού. Γιώργο! Μη λες Γιώργο. Με μου έκανε μπουνιά όμως. Ένας απλός game. Με τον Έγκα τον Όχι, ο Γιώργος είναι. Δεν ακουμπάμε τον Γιώργο. Ο Γιώργος είναι ο φίλος μου. είναι toxic. Είναι Γιώργο. Γιώργο είναι ο φίλος μας είναι ο Γιώργος. Ναι, αλλά παιδιά είναι λιγάκι toxic. Ναι. Μου έριξε πουνίδι πριν. Και εμένα. Απλά από λίγο μακριά. Αλλά με την πουνιά του που είναι μάτι. Γι' αυτό δεν Θα με το κάνουμε κι εμείς. Ice hates. Ice Hebbies. Are you serious right now, bro? Είναι ανοιχτό μπλε. Πρέπει αναγκαστικά να πεθάνουμε. Εμένα δεν με έχει ακουμπήσει εδώ. Έχουμε μια τελευταία ευκαιρία γιατί δεν το είχαμε δει. Εγώ δεν με ακουμπάει. Είναι και ένα γκάμι. Έχασες. Ρε, έχασες. Έχεις μπλε footsteps. Γιατί εσύ όμως το χρώμα των footsteps έχεις κάποτε. Δεν είναι μπλε, είναι μόβ. Παραλίγο να ακουμπήσω το skin. Δεν πειράζει. Πειράζει. Είπαμε το skin. Δεν μου είπες κάτι Τι για με τα νοιάζει μπορεί. Δεν μου είπες κάτι για τα footsteps, οπότε δεν πειράζει. Θέλω να δεις μετά το βίντεο τι έκανα. Για να ηρεμήσεις. Αλλά δεν μπορούμε να το κάνουμε μπουνιά γιατί μπλε. Ναι, αλλά άμα κάνουμε αυτό με τα εκατοστά που είναι ίσα ίσα το να κουμπάμε, δεν θα ακουμπήσουμε μπλε. Παραλίγο να ακουμπήσω. Παραλίγο να με ρίξει μπουνίδι. Εγώ παραλίγο να με ακουμπήσω αστυνομικός. Που είναι και αυτός μπλε. Ωρε φίλε, smooth με τον άλλο. Και ο κλόουν έχει μαλλιά. Τα μπλοκ τα μπλε μπορούμε να τα ακουμπήσουμε. Εντάξει, τα μπλοκ τα μπλε είναι λίγο αδικία. Γι' αυτό τα μπλοκ τα μπλε. Μου ρίξε μπουνιά ο Γιώργος. Μην με ακουμπήσεις αστυνομικός. Με ακούμπησες εσύ αντί για τον αστυνομικό. Έχει invisibility emote. Προσοχή. Ο Γιώργος. Ναι, αλλά όταν είναι invisibility δεν είναι μπλε. Πού είναι? Έχουμε μόνο. Πού το ξέρεις που είναι? Α, είμαστε μόνο εμείς οι δύο. Ένας. Τώρα όμως επιτρέπονται τα πάντα. Γιατί δεν έχουμε τίποτα μπλε. Κάτι μου λέει θα την πάρω εγώ την κορώνα. Την πήρα εγώ. Λοιπόν, ο Γιώργος είναι super toxic. Όταν λέμε είναι toxic, είναι πολύ toxic. Εγώ, παιδιά, Ταυτόχρονα και με μπουνιές, αλλά ταυτόχρονα και επειδή είναι μπλε. για τα πάντα. Πρέπει να βγάλουμε λίγο αυτόν εδώ έξω. Έλα Τζέμς. 5 Τζέμς. Σε κάτω. Έχει και κλωτσίδι. Ωρε φίλε, το κεφάλι του πίσω ακουμπησά, αλλά είναι μαύρο. Ποιος είναι μπλε κλωτσίδι? Ο Γιώργος. Έχασα. Είναι σίγουρα μπλε κλωτσίδι. Ναι. Είναι με το νερό.
Ωραία, παιδιά, ξεκίνησε. Toxic άτομα είναι ο αστυνομικός και ο Γιώργος. Ο Γιώργος πάντα θα είναι ο Toxic. Όντως. Άμα δεν ήταν με μπουλίδι, ακόμα θα ήταν Toxic σε αυτό το βίντεο, επειδή είναι challenge όχι μπλε. Να, είναι με αυτό το τέτοιο, είναι με το νερό το κλωτσίδι. Πήγε να μου ρίξει μπουνιάρα, άτιμος. Πάρε λίγο να κουμπίσει τον αστυνομικό. Γιώργο, δεν θα μου ρίξει μπουνιά. Και άμα είναι μπλε blocks αυτά που σπάνε, πρέπει να αφήσουμε τους άλλους να τα σπάνε και να τέτοιο. Και να το σπάνε οι άλλοι και μετά να περνάμε smooth. Μπορούμε να ρίχνουμε μπουνιές στους μπλε. Στους μπλε όχι. Απλά αυτό το glitch που είναι λίγα εκατοστά πριν το κάνεις, δηλαδή λίγα. Πολύ ίσα ίσα να τον ακουμπήσεις. Μου λαγκάρει. Το χανές, το κλωτσ. Ναι. Το είδες μία τι κατάφερε. Γιώργο, τώρα είμαστε 4 διαφορετικά χρώματα. Λοιπόν, 2 ήδη. ο αστυνομικός είναι toxic. Είναι αστυνομικός. Οκ, ο αστυνομικός είναι toxic, το σημειώνω. Ωραία, φίλε, πήδηξα από πάνω στον Γιώργο. Δεν έχω και κλωτσίδι. Χαμότο. Τα μπλε blocks τώρα. Μου κάνεις μπουνιά, ρε. Ναι. Έχουμε. Για να σε ακουμπήσει. Παραλίγο να με ακουμπήσει Ο άτιμος. Αποκλείεται να το κλωτσάρει. Πήγε να το κλωτσάρει ο άλλος, αλλά δεν μπορεί. Καλά, και να το κλώτσαρε θα έχει κι άλλο μετά να κλωτσάρει. Ευχαριστώ που το είδατε. Ελπίζω να σας άρεσε. Κάντε subscribe, γιατί Like και subscribe. Yeah.